15 μυστικά της αρτηριακής πίεσεως. Πρώτον, στην Ελλάδα 1 στους 4 ενήλικες είναι υπερτασικός. 1 στους 2 άνω των 65 ετών είναι υπερτασικός και 1 στα 100 παιδιά. Συχνότερη το 2. Συχνότερη είναι η ιδιοπαθής υπέρταση, που σχετίζεται με την κληρονομικότητα, την παχυσαρκία, τη μακροχρόνια πρόσληψη λατιού, την καθιστική ζωή, την έλλειψη σωματικής άσκησης. Τρίτον, σε άτομα με 2 γονείς υπερτασικούς η πιθανότητα εμφάνισης υπερτάσεως ξεπερνά το 70%. 4. Στα πιεσόμετρα του βραχίου να είναι προτιμότερα από του καπού. 5. Η πίεση είναι της μορφής 140 συστολική, η μεγάλη δηλαδή πίεση, 90 η μικρή. 6. Υπερτασικός θεωρείται αυτός ο οποίος έχει μεγαλύτερη πίεση του 140 όσον αφορά τη συστολική ή μεγαλύτερη του 90 όσον αφορά την διαστολική, μετά από διπλή μέτρηση με μεσοδιάστημα 1-2 λεπτών σε 2-3 διαφορετικές επισκέψεις στο ιατρείο. Συνήθως η δεύτερη μέτρηση είναι χαμηλότερη και αντιπροσωπευτικότερη. 7. Η άποψη ότι η διαστολική πίεση, η μικρή δηλαδή, της καρδιάς όπως λένε κάποιοι, είναι σημαντικότερη από τη συστολική, είναι λαθασμένη, κυρίως για άτομα μεγαλύτερα των 50 ετών ζωής. Στα 8. Στα φυσιολογικά και υπερτασικά άτομα η αρτηριακή πίεση μεταβάλλεται συνεχώς. 9. Τουλάχιστον μισή ώρα πριν τη μέτρηση της πιέσεως μην έχετε πιει καφέ και μην καπνίσετε. 10. Η περιχειρίδα θα πρέπει να εφαρμόζει καλά πάνω στο βραχίωνα χωρίς να παρεμβάλλεται το μανίκι. Εάν το μανίκι είναι στενό, καλό θα είναι να φέρει, να βγαίνει. 11. Η περιχειρίδα πρέπει να βρίσκεται περίπου στο ύψος της καρδιάς και ο ασθενής να είναι καθιστός ή με όρθια πλάτη, το χέρι χαλαρό και ακουμπισμένο σε σταθερή επιφάνεια. Δεν κινούμαστε, δεν μιλάμε. 12. Όσοι ρυθμίζουν σωστά την πίεσή τους, αρκεί να τη μετρούν 1-2 φορές τη βδομάδα. Όταν βρισκόμαστε σε φάση προσπάθειας ρύθμισης της πιέσεως ή έχουν προσφάτως τροποποιήσει τη φαρμακευτική αγωγή, καλό θα είναι να τη μετρούν 2 φορές την ημέρα για 6-7 μέρες, κάνοντας διπλές μετρήσεις και να καταγράφουν οι μετρήσεις αυτές. 13. Σε συνθήκες εκνευρισμού, φόβου, πόνου ή μεγάλης σωματικής προσπάθειας, η πίεση μπορεί να ανεβεί και πάνω από το 200. Αν δεν υπάρχει άλλο σοβαρό πρόβλημα, δεν χρειάζεται αντιμετώπιση και συνήθως υποχωρεί μόνη της. 14. Η αυξημένη αρτηριακή πίεση κατά κανόνα δεν γίνεται αισθητή και δεν προκαλεί ενοχλήματα. Όταν υπάρχουν συμπτώματα, συνήθως οφείλονται σε επιπλοκές που εμφανίζονται μετά από χρόνια. 15ο και τελευταίο. Δεν πρέπει να αλλάξει η αγωγή επειδή βρέθηκε η πίεση αυξημένη ή χαμηλή σε μία μέτρηση. Εάν αυτό επιμένει, ενημερώστε τον γιατρό.